κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι Συλλόγων και Παπαδημητρίου, αγαπητοί δωρητές και θελοντές του Ενωμιακού Φιλοκτώου Ταμείου, κυρίες και κύριοι. Συγκεντρωθήκαμε απόψε στο φιλόξενο αυτό χώρο του Δημαρχείου της πόλης μας για να τιμήσουμε όλους εσάς, δωρητές και θελοντές της ενορίας μας και ιδιαιτέρως του Ενωμιακού Φιλοκτώου Ταμείου. Για να κόψουμε την βασιλότητά μας, αλλά και να εκφράσουμε τη χαρά μας και την ευγνωμοσύνη μας για ό,τι προσφέρεται στο έργο της ενορίας. Καλούμε στο βήμα τον Παντελοσιολογιώτατο Αρχιμανδρίτη Πατέρα Αρίστρακο Φρέκα, πρόεδρο του Ενωμιακού Φιλοκτώου Ταμείου και ψηφισμένο επίγουρο καθηγητή της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, για να προσφωνήσει την εκδήλωση. Πατέρα Βασίλεια, πρόσωπο του Μακαριωτάτου και διευθυντή του Γενικού Φιλότροπου Ταμείου της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, κύριε Δήμαρχε, πατέρ Νικόλα, πατέρα Σιμεών, πατέρες και αδελφοί, είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μία φορά ακόμα να είμαστε όλοι εδώ μαζί για να τιμήσουμε τους εθελοντές και τους ανθρώπους που προσφέρουν με σιωπή και με αγάπη όλη αυτή τη χρονιά στο φιλότοπο της δράσης του Ενωμιακού Φιλότοπου Ταμείου. Είναι μία ένδειξη ανθρωπιάς, μία ένδειξη αλληλεγγύης, πολύ περισσότερο όμως δεν είναι μία απλή ένδειξη, μία απλή πράξη αγάπης, είναι επιφορτισμένη με το πνευματικό περιεχόμενο που μας δίνει η Εκκλησία. Δεν είναι λοιπόν, δεν περιορίζεται μόνο σε μία ανθρωπιστική ευαισθησία, αλλά στο πνευματικό περιεχόμενο που μας δίνει ο ίδιος ο Χριστός και η Εκκλησία μας. Πολύ σύντομα οι δράσεις είναι λίγο πολύ γνωστές, είναι το σύμπιο κάθε τρεις μέρες την εβδομάδα που δίνουμε σε ανθρώπους που έχουν την ανάγκη, τους ενορίτες μας, κάποια επιδόματα, έκτακτα επιδόματα, και άλλους τύπους συμπαράστασης και βοήθεια στους ανθρώπους που προσέρχονται στην ενορία μας, ιδιαίτερα στο Φιλότοπο Ταμείο, σε συνεργασία και με τον Πατέρα Σιμεών και με το Γενικό Φιλότοπο Ταμείο. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους δύο, και τον Πατέρα Βασίλειο για τη συμπαράσταση, και τον Πατέρα Σιμεών και τον Πατέρα Νικόλα και όλους. Γιατί πραγματικά μόνοι μας δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά. Να μην επεκταθούμε για μία φορά ακόμα με αυτό το βήμα. Σας ευχαριστώ όλους σας για την προσφορά σας. Ο κάθε ένας ξέρει πώς προσφέρει και μάλιστα πάρα πολλοί από εσάς προτιμούν τη σιωπή. Ας είναι ο Θεός λοιπόν μαζί μας και μας δίνει την ευλογία Του και ας θυμόμαστε ότι ο ελαιόν δανείζει τον Θεό. Δεν είναι μία σχέση ανταπόδοσης, αλλά είναι μία σχέση πραγματικότητας. Ευχαριστώ πολύ. Ελαχίστους αδελφούς του Χριστού, οι οποίοι βρίσκονται κάθε φορά σε δυσκολία.
Και επίσης θέλω να πω ότι και αυτό είναι κάτι που το υπογραμμίζει και ο Πατριάρχος στους συνεργάτες της Αρχιεπισκοπής, ότι μπορεί αυτά που συνήθως φαίνονται και δημοσιεύονται να αφορούν κάποια κεντρικά προγράμματα της Εκκλησίας και κάποιες έτσι, πρωτοβουλίες, θα έλεγα μαζικού χαρακτήρα, αλλά ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το φιλανθρωπικό έργο της Εκκλησίας ασκείται κατά κύριο λόγο στην ενορία. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν αλλάζει. Εκεί είναι το κύτταρο της εκκλησιαστικής ζωής η ενορία. Εκεί οι άνθρωποι γνωρίζονται μεταξύ τους στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό. Ακόμα και στα αστικά κέντρα που αυτό δεν είναι πάντοτε απολύτως δυνατό, αλλά εν πάση περιπτώσει στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό. Και εκεί προσπαθούμε να αναζητήσουμε σαν εκκλησιαστικό σώμα τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν την ανάγκη της βοήθειας και έχουν την ανάγκη του σεβασμού στο πρόβλημά τους και του σεβασμού στην αξιοπρέπειά τους. Γι' αυτόν τον λόγο αυτό το έργο που σιωπηλά επιτελείται στις ενορίες, όπως τη δική σας ενορία, έχει τη μεγαλύτερη αξία. Και γι' αυτόν τον λόγο θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους, να συγχαρώ όλους και να μεταφέρω την ευχή του Μακαριωτάτου και ο νέος χρόνος να είναι χρόνος ευλογημένος για όλους, για τον καθένα προσωπικά, για τις οικογένειές σας, αλλά και για το έργο της ενορίας σας, σε όλους τους τομείς, σε όλους τους τομείς στις οποίες ασκείται και ιδιαίτερα στο φόρο της φιλανθρωπίας. Να είναι αυτή η χρονιά κάπου φόρα και να το αποδώσει καρπού στο έργο αυτό για τους συνανθρώπους μας. Ξαναλέω ότι αυτό ποτέ δεν σταματά. Και στις δύσκολες εποχές και στις καλύτερες εποχές πάντα υπάρχουν άνθρωποι που έχουν την ανάγκη μας. Σας ευχαριστώ πολύ που μου δίνετε ευκαιρίες μέσω αυτής της εκπροσωπήσεως του Μακαριωτάτου να βρεθώ κοντά σας και σας εύχομαι κάθε επιτυχία στα έργα σας. Σεβαστοί πατέρες, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Δημοτική Σύμβουλη, κύριε Κοσμήτορα, φίλες και φίλοι, να ευχηθώ και εγώ να έχουμε μια καλή χρονιά ευλογημένη, να ευχηθώ να είναι το 2019 μια χρονιά η οποία θα μειωθούν τα προβλήματα, θα μειωθούν οι άνθρωποι οι οποίοι ζητάνε τη βοήθειά μας, θα είναι μια καλύτερη χρονιά για την πατρίδα μας, για την Ελλάδα μας, για τη Μακεδονία μας, για τον τόπο μας, για την πόλη μας, για την ενορία μας και θα ήθελα να πω ότι οι φορείς οι οποίοι προσφέρουν ένα τεράστιο φιλανθρωπικό έργο, είτε είναι οι σύλλογοι της πόλης μας, είτε είναι ο Δήμος μας, είτε είναι η ενορία μας, το φιλόπτωχο, όπως σήμερα που βρισκόμαστε σε αυτή την εκδήλωση, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ενισχύονται από όλους μας με το λίγο που μας περισσεύει, με όσο μπορούμε, να βοηθάμε, γιατί γίνεται ένα τεράστιο έργο. Γίνεται ένα έργο το οποίο ξέρουμε πολύ καλά ότι πιάνει τόπο, γιατί όλες οι προσφορές που γίνονται στο φιλόπτωχο πηγαίνουν σε ανθρώπους που τσεκαρισμένα έχουν ανάγκη, και δεν το λέω τυχαία αυτό. Ξέρετε, κυκλοφορούν πολλά πράγματα και ακούμε διάφορα. Οπότε, αν μη τι άλλο, και να σας μεταφέρω ότι ο Δήμος μας θα ενώσει τις δυνάμεις του άλλη μια φορά μαζί με τις ενορίες. Ήδη γίνονται εκδηλώσεις που προσπαθούμε να βοηθήσουμε τις ενορίες της πόλης μας, θα συνεχίσουν να γίνονται και ό,τι μπορούμε και εμείς από τη μεριά μας θα συμβάλλουμε σε αυτή τη τεράστια προσπάθεια και σε αυτό το πολύ μεγάλο έργο το οποίο επιτελεί. Και άλλη μια φορά ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς. Να είστε καλά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Δήμαρχο πρώτα απ' όλα γιατί μας φιλοξενεί σήμερα σε αυτήν την εκδήλωση, αλλά και ό,τι έχουμε ζητήσει με μεγάλη άνεση μας το δίνει όπως και άλλα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου που συνεργαζόμαστε. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε στον Δήμαρχο του Γενικού Αρχιερατικού Επίτροπου της 20ης Αρχιεπισκοπικής Περιφερίας, ενδυσμολογιότατο από τον Περισσότερο Πατέρα Νικόλα Οσιάκο, να μας μεταφέρει τη χαιρετισμό μας. Να πω ότι η ενορία του κοινού σταυρού διακρίνεται σε όλους τους τομείς του επίσκος της περιφερίας. Το πρώτο ταμείο κάνει ό,τι μπορεί, αλλά στηρίζεται σε εσάς. Ο πατήρ Αρίστακος, ο οποίος είναι εξαίρετος, από μόνος του, μόνο που σε χύπρε να κάνει. Αν δεν έχει εσάς, δεν θα μπορείς να κάνει πολλά πράγματα. Οργανώνει, διοργανώνει,
αγωνίζεται, αλλά έχει τις παραστάσεις. Και αυτό είναι πολύ μεγάλο. Λένε ότι είστε θελοντές. Εγώ δεν θα πω ότι είστε θελοντές. Θα πω ότι είστε άνθρωποι που πιστεύετε στον Χριστό και σε αυτά που λέει ο Χριστός. Τι μας λέει? Μας λέει να κάνουμε το καθήκον μας χωρίς να ζητάμε ανταπόκριση. Χωρίς να ζητάμε ανταπόδοση. Ζητάμε ανταπόκριση, όχι μόνο σε ανταπόδοση. Και αυτό το κάνουν οι θελοντές που αγωνίζονται, διακτηνίζονται στην ανωρία, ερευνούνται περιστατικά, χωρίς να ζητάνε για τον εαυτό τους τίποτε. Ούτε αυτό που κάνουμε σήμερα δεν το θέλετε εσείς. Το θέλει η ανωρία. Το θέλει ο Πατερίστακος. Το θέλει ο Πατησιμάνος με τον Βασίλειος. Όλη η ανωρία. Να σας πω ευχαριστώ. Όχι γιατί κάνετε κάτι παραπάνω, αλλά γιατί κάνετε κάτι γλώσσες. Έχουμε πάντα να κάνετε το κάτι γλώσσες. Προσοχή σας, την προσοχή σας στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Καλή χρονιά. Σεβαστοί πατέρες της Εκκλησίας, κυρίες και κύριοι, θέλω να πω και εγώ ότι έχω μια άρεστη συνεργασία με τον Τίμιο Σταυρό και με την φανερωμένη με την Εκκλησία των Ιερών Ναών. Πάντοτε υπάρχει μια πολύ καλή συνεργασία για τα συσίδια της πόλης. Μου έχω ξεχωρίσει τους ανθρώπους που οικονομικά θέματα τους προσφέρομαι στο Δήμο μας, αλλά και ξεχωριστά και παράλληλα και σε άλλους ανθρώπους που είναι στα συσίδια της πόλης. Εκείνο που έχω να πω είναι ότι έχω να σας ανακοινώσω δύο νέα προγράμματα των υπολογιστών. Η μία είναι με το Όλοι Μαζί Μπορούμε, με το κ. Σφακιανάκη, το οποίο θα ξεκινήσει 29 του μηνός, και άλλη μία προσφορά πάλι υπολογιστών που ξεκινάει 25 Φεβρουαρίου, παράλληλο για αρχαρίους, που όσοι θέλετε μπορείτε να έρθετε, να γραφτείτε και να μπορέσετε να μάθετε κομπιούτερ. Σας ευχαριστώ. Θα κόψουμε τη Βασιλόπιτα. Στη συνέχεια θα κάνει την πρώτη του εμφάνιση το χορευτικό της ενοριακής νεανικής αιστείας της ενορίας μας, του Αγίου Ιακύνθου, υπό την διδασκαλία του καθηγητή παραδοσιακών χορών κ. Μιχαήλ Ρωμιού. Και στο χορευτικό αυτό συμμετέχουν ενορίτες, ενήλικες, γιατί υπάρχει και χορευτικό για μικρά παιδιά, το οποίο ευελπιστούμε να το απολαύσουμε στην τέχνη μας, στην μεταλλοκοινωνική μας εκδήλωση στον Τίμιο Σταυρό. Στη συνέχεια θα διατεθούν λαχνοί προς ενίσχυση του ενοριακού φιλοτόπου ταμείου. Ακολούθως θα υπάρχει κέρασμα στο οποίο μπορείτε να πάρετε έτσι ένα κάτι μικρό και θα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας δύο αξιόλογους μουσικούς, τον κύριο Παντογιώργο Χρήστο στο μπουζούκι και τον κύριο Θανασούλα Γιώργο στην κιθάρα, όπου θα μας εφράμουν με τα άσματά τους.
εξουσία θέμα και την ζωή μόνο της κύρας του διακρατών. Το πάγος είναι μόνο το μέλλον της εντύπωση μου ημέρα θα έρθει επί της ζωής μου εις τον νέο μενή αυτό της Χριστούς και ευρώμης των κακούντων του των προσπρόμενων εις δόξα σύμου και τιμή που είναι αγγείς του αδρός μόνο βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου και Σαρίας της Καπαδοκίας. Επίσης του μεγαλότερου εξωτερικού Αγίου και κατάβαλε στου τιμά του τα δώρα τα ευκαιρίσιντα και του εξαρτώντα λαμβάνοντα τα σουραλίου δερά ότι η μισή είναι τύπα με το ζώο του Θεού και στου αιώνε. Ευλόγησε του ισόπου και εξόπου μόνο. Λίγο να αναγκαστεί τη ζωή μόνο και κατέφθυνε τα διαδείγματα ημών προ εργασία των κύριων ζωτικών ότι ούτε πάρουν μόνο ζει στην άνθρωπο. Πεσβείε τη Παναφάνου του Μικρό του ένα γη στο πρόσωπο του Βασιλείου Μεγάλου και πάνω του των Αγίων. Δόξα σε πιστεύω Θεό και χρησιμο δόξα. Και ας ελπίσουμε να έχουμε και άλλες τέτοιες στιγμές μαζί με το χορευτικό μας.